Η ζωή μου ήταν αρκετά απλή μέχρι εκείνο το βράδυ. Είμαι η Λούσι, μια 29χρονη σχεδιάστρια ιστοσελίδων, που ζει σε ένα άνετο σπίτι, αυτό στο οποίο μεγάλωσα. Ο σύζυγός μου, ο Μάρκ, είναι μηχανικός σε ένα τοπικό εργοστάσιο, είναι μεγαλόσωμος τύπος, πάντα θαμμένος στα γκατζέτς του, επιστρέφοντας στο σπίτι είτε για να παίξει στον υπολογιστή είτε για να κάνει ατελείωτο σκρόλ στο τηλέφωνό του. Εκείνο το βράδυ, χτυπούσα το λάπτοπ μου, προσπαθώντας να ολοκληρώσω ένα έργο, όταν μπήκε μέσα ο Μάρκ, πιο σοβαρός από όμικρον με τόνο τη συνήθως. Κατέρευσε δίπλα μου, κάνοντας τον καναπέ να τρίζει κάτω από το βάρος του. «Λούσι, πρέπει να μιλήσουμε», είπε, περνώντας τα χέρια του από τα μαλλιά του. Έκανα μια παύση, νιώθοντας το βάρος των λόγων του. «Πρόκειται για τη γιαγιά μου, την Έλενορ. Δεν είναι καλά και θέλω να την φέρω εδώ να ζήσει μαζί μας», τον κοίταξα επίμονα, με το μυαλό μου να τρέχει. «Εδώ, στο σπίτι μας», ρώτησα, με τη φωνή μου να είναι γεμάτη δυσπιστία. «Ναι, εδώ. Έχει γυναικεία άνοια, η Λούσι. Χρειάζεται οικογένεια γύρω της». Επέμεινε, με το μέτωπο του αυλακωμένο, θυμήθηκα την Έλανορ από τον γάμο μας, μια ζωντανή γυναίκα, που το γέλιο της γέμιζε το δωμάτιο. Η εικόνα δεν καθόταν στην εύθραυστη, άρρωστη γιαγιά που περιέγραφε ο Μάρκ. «Μάρκ, ξέρεις ότι το σπίτι μας δεν είναι μεγάλο. Και δουλεύουμε και οι δύο με πλήρες ωράριο. Πώς υποτίθεται ότι θα τη φροντίσουμε?» ρώτησα, ανεβάζοντας τον τόνο μου. «Θα βρούμε μια λύση, Λούσι. Είναι η γιαγιά μου. Δεν μπορούμε να την αφήσουμε έτσι απλά». Εκείνος ανταπέδωσε, με τη φωνή του σταθερή. Το δωμάτιο γέμισε με μια τεταμένη σιωπή. Τον κοίταξα, τα μάτια του τον παρακαλούσαν. Αναστέναξα, νιώθοντας το βάρος της κατάστασης, να πέφτει πάνω μου, και τι θα γίνει με το σπίτι της, τα πράγματά της, διερεύνησα, προσπαθώντας να καταλάβω την πλήρη εικόνα. Δεν μπορεί να ζει πια μόνη της, Λούσι. Και σχετικά με τα πράγματά της, αυτό είναι το θέμα. Έχει διαθήκη. Αν την βάλουμε σε γυροκομείο, θα χάσουμε τα πάντα, είναι πλούσια. Το ξέρεις αυτό. Είναι όλα εξαιτίας του μακαρίτητου συζύγου της. Εξήγησε, με τη φωνή του να μαλακώνει, κούνησα το κεφάλι μου, νιώθοντας παγιδευμένη. Δηλαδή, είναι και για τα λεφτά, κατηγόρησα, με τις λέξεις πικρές στο στόμα μου. Δεν είναι έτσι. Απλώς, πρέπει να σκεφτούμε τα πάντα, Λούσι. Είναι περίπλοκο. Υπερασπίστηκε, το πρόσωπό του, αναψοκοκκινισμένο, σηκώθηκα όρθια, περπατώντας στο δωμάτιο. Πρέπει να το συζητήσουμε μαζί, Μάρκ. Δεν είναι μόνο δική σου απόφαση. Αυτό είναι και δικό μου σπίτι, θυμάσαι, έγνεψε, κοιτάζοντας με εκείνα τα μεγάλα, κουρασμένα μάτια. Το ξέρω, ας καθίσουμε να το σκεφτούμε, εντάξει, αλλά να ξέρεις ότι είναι οικογένεια, Λούσι. Δεν μπορούμε να της γυρίσουμε την πλάτη. Καθώς ξανακάθισα, το βάρος της απόφασης με πίεσε. Η ιδέα της φροντίδας ενός ηλικιωμένου συγγενή ήταν τρομακτική και η σκέψη ότι η ζωή μας θα αναποδογύριζε, ήταν συντριπτική. Η νύχτα παρατηνόταν καθώς συζητούσαμε, διαφωνούσαμε και σχεδιάζαμε, αλλά ένα πράγμα ήταν ξεκάθαρο, είτε μας άρεσε είτε όχι, η άφιξη της Έλανορ θα άλλαζε τα πάντα. Και αυτό ήταν μόνο η αρχή. Το επόμενο πρωί, μετά από μια ανήσυχη νύχτα, έπινα τον καφέ μου όταν ο Μάρκ έφερε μια στίβα χαρτιά. Το πάνω φύλλο ήταν ένα νομικό έγγραφο, η διαθήκη της Έλανορ. Κάθισε απέναντί μου, με το πρωινό φως να ρίχνει σκιές στο ανήσυχο πρόσωπό του. «Λούσι, κοίτα αυτό», είπε, χτυπώντας το χαρτί. «Αυτή είναι η διαθήκη. Όλα είναι εκεί, το σπίτι, τα χρήματα, όλα». Ήταν ξεκάθαρη. Όχι γυροκομεία, αλλιώς θα πάνε όλα σε φιλανθρωπίες. Πήρα το έγγραφο, με τα μάτια μου να σαρώνουν την επίσημη γλώσσα, ήταν όλα εκεί σε μαύρο και άσπρο. Η Έλανορ ήταν σαφής. Αισθάνθηκα ένα τσίμπημα σεβασμού για την αποφασιστικότητά της, ακόμα και αν αυτό περιέπλεκε τις ζωές μας, και η φροντίδα της, ρώτησα, αφήνοντας το χαρτί κάτω. Πώς θα το διαχειριστούμε αυτό και θα δουλέψουμε ταυτόχρονα? Ο Μάρκ πέρασε τα δάχτυλά του από τα μαλλιά του, δείγμα της απογοήτευσής του. Μπορούμε να προσλάβουμε κάποιον.
Ίσως μια νοσοκόμα ή έναν φροντιστή, και ποιος θα το πληρώσει αυτό, τσιμπήθηκα, με την πραγματικότητα της κατάστασης να μπαίνει στο μυαλό μου. Δεν είμαστε και τόσο πλούσιοι, Μάρκ. Εκείνος αναστέναξε, γέρνοντας πίσω στην καρέκλα του. Θα χρησιμοποιήσουμε κάποια από τα χρήματα της κληρονομιάς, αυτό θα ήθελε και εκείνη, σωστά, για να σιγουρευτούμε ότι θα την φροντίσουν, εγώ δίπλωσα τα χέρια μου, σκεπτικός. Φαίνεται βολικό. Να χρησιμοποιήσουμε τα δικά της χρήματα για να εξασφαλίσουμε ότι θα πάρουμε τα υπόλοιπα. Δεν είναι έτσι, Λούσι. Εκείνος ανταπάντησε, με τη φωνή του να ανεβαίνει. Αυτό έχει να κάνει με την οικογένεια, με το να κάνεις το σωστό, κοίταξα αλλού, με την πικρία να φουσκώνει στο λαιμό μου. Σωστά, το σωστό. Και πότε αποφασίσαμε ότι το να ζει μαζί μας ήταν το σωστό, σηκώθηκε όρθιος, η καρέκλα του ουδάρθηκε στο πάτωμα. Όταν συνειδητοποίησα ότι δεν είχε κανέναν άλλον, τη Λούση. Οι αδελφές μου την έχουν στα χέρια τους, και οι γονείς μου είναι πολύ μεγάλοι για να ασχοληθούν με αυτό. Σηκώθηκα κι εγώ, με το δικό μου θυμό να φουντώνει. Και τι θα γίνει με μένα, Μάρκ, τι θα γίνει με τη δουλειά μου, τη ζωή μου, να τα βάλω όλα σε αναμονή γι' αυτό, έκανε μια παύση. Ξέρω ότι ζητάω πολλά, Λούση. Αλλά είμαστε μαζί σε αυτό, έτσι δεν είναι, άφησα έναν μακρύ αναστεναγμό, με τον αγώνα να εξαντλείται από μέσα μου. Μαζί, αντίχησα, αν και η λέξη ήταν βαριά στη γλώσσα μου, περάσαμε το υπόλοιπο της ημέρας κάνοντας τηλεφωνήματα, κανονίζοντας αξιολογήσεις και διαβουλεύσεις φροντίδας, η πραγματικότητα της απόφασής μας είχε αρχίσει να συνειδητοποιείται. Κάθε τηλεφώνημα ήταν μια υπενθύμηση της δέσμευσης που επρόκειτο να αναλάβουμε. Μέχρι το βράδυ, είχαμε ένα σχέδιο, αν και επισφαλές. Μια νοσοκόμα θα ερχόταν κατά τη διάρκεια της ημέρας και εμείς θα φροντίζαμε εναλλάξ την Έλανορ τη νύχτα. Τα έξοδα θα καλύπτονταν από την κληρονομιά, τουλάχιστον προς το παρόν. Η μέρα που έφτασε η κυρία Έλανορ έχει χαραχτεί στη μνήμη μου με μεγάλη σαφήνεια. Το φορτηγάκι ήρθε και ήταν εκεί. Αδύναμη και αποπροσανατολισμένη στο αναπηρικό της καροτσάκι. Οι αδελφοί και οι γονείς του Μάρκ ήταν επίσης εκεί, όλοι μαζί για να βοηθήσουν στη μετακίνηση, αλλά μόλις η Έλανορ τακτοποιήθηκε, εξαφανίστηκαν, αφήνοντας με να κοιτάζω το πίσω μέρος του αυτοκινήτου που έφευγε, με το βάρος της ευθύνης βαρύ στο στήθος μου. Ο Μάρκ έδειχνε να αγνοεί τον αυξανόμενο πανικό μου, δίνοντάς μου αδιάφορα μία λίστα με τις ανάγκες και τα χρονοδιαγράμματα της Ελενόρ, σαν να ήμουν μισθωμένη νοσοκόμα. «Εσύ δουλεύεις από το σπίτι, Λούση, μπορείς να το διαχειριστείς καλύτερα», είπε, χωρίς να με κοιτάξει στα μάτια. Ήμουν κατάπληκτη, να το διαχειριστώ αυτό, Μάρκ, είμαι σχεδιαστής ιστοσελίδων, όχι επιστάτης. Και εσύ, είναι η γιαγιά σου. Ανασήκωσε τους ώμους, η συζήτηση είχε τελειώσει για αυτόν. Πρέπει να συνεχίσω να δουλεύω, χρειαζόμαστε τα χρήματα, ειδικά τώρα, ξέρεις πόσο σημαντική είναι αυτή η κληρονομιά. Οι πρώτες μέρες ήταν ένας ανεμοστρόβιλος από προγράμματα φαρμάκων, επισκέψεις σε γιατρούς και συνεχή επαγρύπνηση. Η κυρία Έλανορ, χαμένη στη δίνη της άνοιας της, ήταν δύσκολη, αρνιόταν να φάει, προσπαθούσε να περιπλανηθεί ή γινόταν ξαφνικά επιθετική. Ήμουν εκτός των δυνατοτήτων μου, και οι νοσηλεύτριες που είχαν προσληφθεί δεν τα πήγαιναν πολύ καλύτερα. Κάθε νοσοκόμα που προσλάβαμε έφυγε μέσα σε λίγες μέρες, επικαλούμενη την απαιτητική φύση της δουλειάς. Χρειάζεται επαγγελματική φροντίδα, όχι απλά μια babysitter. Μια σχολίασε φεύγοντας. Τα λόγια τους αντιχούσαν στο μυαλό μου, αλλά ο Μάρκ τα απέρριψε. Απλά δεν προσπαθούν αρκετά σκληρά. Μπορείς να τα καταφέρεις, Λούση, όσο το βάρος μεγάλωνε, τόσο μεγάλωνε και η ένταση ανάμεσα στον Μάρκ και σε μένα. Μια ιδιαίτερα δύσκολη μέρα, αφού η Έλανορ είχε ένα τρομερό επεισόδιο, τον αντιμετώπισα. Δεν μπορώ να τα καταφέρω μόνη μου, Μάρκ. Είναι η γιαγιά σου. Πρέπει να βοηθήσεις, ήταν ανυποχώρητος, τα μάτια του ψυχρά. Δουλεύω, Λούση. Και αν δεν μπορείς να το αντέξεις, ίσως δεν πρέπει να δουλέψεις. Κοίτα. Ή θα τη φροντίσεις εσύ ή θα σκεφτούμε άλλες επιλογές. Έμεινα άναυδος. Άλλες επιλογές, σαν τι, Μάρκ, διαζύγιο, η λέξη κρεμόταν ανάμεσά μας, βαριά και προφητική. Δεν έκανε πίσω.
Αν είναι αυτό που χρειάζεται. Χρειαζόμαστε αυτά τα χρήματα, Λούσι. Το ξέρεις αυτό, ήμουν παγιδευμένη ανάμεσα στον καταραίοντα γάμο μου και την απαιτητική, ατελείωτη φροντίδα μιας γυναίκας που έμοιαζε να μην αναγνωρίζει πια κανέναν γύρω της. Το σπίτι μου, που κάποτε ήταν ένα μέρος παρηγοριάς και αγάπης, είχε μετατραπεί σε φυλακή, μια συνεχής υπενθύμηση της θυσίας που αναγκαζόμουν να κάνω. Η αποστασιοποίηση του Μαρκ από την όλη κατάσταση ήταν σαφής. Περνούσε για να δει τη γιαγιά του, έλεγε μερικά λόγια και μετά αποσυρώταν στη δουλειά του ή στο τηλέφωνό του, αφήνοντας το χάος σε μένα να το χειριστώ. Η δυσαρέσκεια συσσωρευόταν, μια σιωπηλή καταιγίδα που ξεσπούσε στην καρδιά του σπιτιού μας. Ήμουν μόνη μου σε αυτό, εντελώς μόνη. Αυτή δεν ήταν η ζωή για την οποία είχα υπογράψει, ούτε ο άντρας που νόμιζα ότι είχα παντρευτεί, αλλά ήμουν εκεί, κολλημένη σε ένα σπίτι που είχε μετατραπεί σε νοσοκομείο, περιθάλποντας μια γυναίκα που δεν ήξερε καν το όνομά μου. Η πίεση της φροντίδας της κυρίας Έλανορ άρχισε να εισχωρεί σε κάθε γωνιά της ζωής μας. Το σπίτι ήταν πάντα σε ακαταστασία, τα ιατρικά είδη ήταν γεμάτα από κάθε επιφάνεια και η συνεχής ανάγκη για επαγρύπνηση με άφηνε να τρέχω με αναθυμιάσεις. Ο Μαρκ δεν ήταν σχεδόν ποτέ παρόν, και όταν ήταν σαν να ζούσα με το φάντασμα του άντρα που παντρεύτηκα. Ένα βράδυ, μετά από μια ιδιαίτερα εξαντλητική μέρα, έπεσα στο τραπέζι της κουζίνας, με μόνη συντροφιά ένα κρύο φλιτζάνι καφέ. Ο Μαρκ μπήκε μέσα, με το πρόσωπό του θαμμένο στο τηλέφωνό του. «Λιμιά νοσοκόμα παραιτήθηκε σήμερα». Είπα, οι λέξεις ήταν βαριές από την ήττα, με το ζόρι σήκωσε το βλέμμα του. «Βρες άλλη τότε», απάντησε, με τη φωνή του επίπεδη, χτύπησα το χέρι μου προς τα κάτω, με το φλιτζάνι να κροταλίζει. «Δεν είναι τόσο εύκολο, Μαρκ. Δεν μπορούν να τη χειριστούν, και ειλικρινά. Ούτε κι εγώ. Αυτό είναι τρελό, Λούσι». Με κοίταξε επιτέλους, με τα χνότα να τρεμοπαίζουν στα μάτια του. «Τι θέλεις να κάνω, Λούσι, να παραιτηθώ από τη δουλειά μου? Δεν μπορούμε να το αντέξουμε οικονομικά αυτό και το ξέρεις». Σηκώθηκα όρθια, με την απογοήτευση να βράζει. «Θέλω να νοιάζεσαι. Να βοηθήσεις. Είναι η γιαγιά σου, όχι κάποιος ξένος από το δρόμο». Ο Μαρκ άφησε έναν μακρύ αναστεναγμό, τρίβοντας τους κροτάφους του. «Κάνω όμικρον με τόνο, τι μπορώ, Λούσι. Δουλεύω για να πληρώσω για όλα αυτά, με το να τα αφήσεις όλα σε μένα», του ανταπέδωσα. «Δουλεύω, Μαρκ, ή τουλάχιστον δούλευα. Τώρα είμαι απλά μια νοσοκόμα πλήρους απασχόλησης, σε μια γυναίκα που νομίζει ότι είμαι εχθρός της». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν τεταμένη, ο καθένας από εμάς σιγοβράζει μέσα στην αγανάκτησή του. «Χρειάζομαι ένα διάλειμμα, Μαρκ. Ακόμα και μια μέρα. Κάτι για να νιώσω ξανά ο εαυτός μου», παρακάλεσα, με τη φωνή μου να σπάει από την εξάντληση. Ανασήκωσε τους ώμους του, μια χειρονομία που πόνεσε περισσότερο από κάθε λέξη. «Πάρε μια μέρα τότε. Θα μείνω μαζί της αυτό το Σαββατοκύριακο», αλλά όταν ήρθε το Σαββατοκύριακο, η υπόσχεσή του έπεσε στο κενό. Κάτι προέκυψε στη δουλειά. «Δεν μπορώ», είπε, αποφεύγοντας το βλέμμα μου. Ένιωσα ένα κύμα θυμού, καυτό και πικρό, πάντα κάτι συμβαίνει. «Πότε θα έρθει η σειρά μας, Μαρκ, πότε θα έχουμε σημασία?» Δεν απάντησε, απλώς άρπαξε τα κλειδιά του και έφυγε, με την πόρτα να χτυπάει πυροβολώντας πίσω του. Έμεινα μόνη μου, ξανά, με το τρομακτικό έργο της φροντίδας της Έλενορ. Εκείνο το βράδυ, καθώς προσπαθούσα να πείσω την Έλενορ να κοιμηθεί, τα λόγια της ήταν σαν μαχαίρια. «Δεν νοιάζεσαι για μένα. Κανείς δεν νοιάζεται», μουρμούριζε, χαμένη στον κόσμο της. Οι λέξεις αντιχούσαν στο κεφάλι μου, μια σκληρή αντανάκλαση των δικών μου σκέψεων. «Νοιάζομαι, πάρα πολύ», και αυτό με κατέστρεφε. Οι μέρες έγιναν εβδομάδες και η κατάσταση δεν βελτιωνόταν. Ήμουν ένα κέλυφος του παλιού μου εαυτού, που έτρεχε στον αυτόματο πιλότο. Η δουλειά μου υπέφερε. Οι φιλίες μου ξεθόριαζαν και η σχέση μου με τον Μαρκ κρεμόταν από μια κλωστή. Ένα βράδυ, κατέρευσα, με δάκρυα να τρέχουν στο πρόσωπό μου καθώς καθόμουν στο πάτωμα του μπάνιου. «Δεν μπορώ να το κάνω άλλο αυτό», ψιθύρισα σε κανέναν συγκεκριμένο. Η αντανάκλαση στον καθρέφτη ήταν μια ξένη, μια γυναίκα που καταναλώθηκε από τη θυσία της. Μου έλειπε το γέλιο, μου έλειπε η ελευθερία, μου έλειπε ο εαυτός μου. Αλλά πάνω απ' όλα,
μου έλειψε ο άντρας που νόμιζα ότι είχα παντρευτεί, ο σύντροφος που νόμιζα ότι θα αντιμετώπιζα τις προκλήσεις της ζωής μαζί του, ανταυτού, τις αντιμετώπιζα μόνη μου, μια μοναχική φιγούρα σε ένα σπίτι που κάθε μέρα έμοιαζε περισσότερο με νοσοκομείο. Ένα βράδυ, το σπίτι ήταν ασυνήθιστα ήσυχο. Ο μόνος ήχος ήταν ο χτύπος του ρολογιού και η δική μου ρηχή αναπνοή. Είχα αποκοιμηθεί στο σαλόνι, πολύ κουρασμένη για να μετακινηθώ στο κρεβάτι, όταν ένας αμυδρός ήχος με ξύπνησε, τραγουδούσε, μια απαλή, μελωδική μελωδία που έμοιαζε παράτερη μέσα στην ακίνητη νύχτα. Τρίβοντας τα μάτια μου, σηκώθηκα και ακολούθησα τον ήχο στην κουζίνα. Εκεί, κάτω από το αμυδρό φως, βρισκόταν η κυρία Έλενορ, πλήρως ξύπνια, πίνοντας τσάι και ξεφυλίζοντας ένα περιοδικό, σιγοτραγουδώντας τον εαυτό της. Το στόμα μου έμεινε ανοιχτό από σοκ. Η κυρία Έλενορ, τράβλησα, με τη φωνή μου να είναι μόλις ψίθυρος, κοίταξε ψηλά, τα μάτια της ήταν κοφτερά και καθαρά, χωρίς ίχνος σύγχυσης. Λούσι, αγαπητή μου, σε ξύπνησα, ήθελα λίγο τσάι, είχα μείνει άναυδος. Μα είσαι. Εννοώ, πώς είσαι, άφησε το περιοδικό κάτω, με ένα πονηρό χαμόγελο να παίζει στα χείλη της. Υποθέτω ότι η γάτα βγήκε από την τσάντα τώρα. Κάθισε, αγαπητή μου, ας μιλήσουμε, καθώς καθόμουν απέναντί της, άρχισε να εξηγεί. Δεν έχω πάει τόσο μακριά όσο νομίζουν όλοι. Λίγο ξεχασιάρα, ναι, αλλά όχι χαμένη. Προσποιούμε, βλέπεις, για να δοκιμάσω τα νερά, για να δω ποιος νοιάζεται πραγματικά, έμεινα έκπληκτος, το μυαλό μου έτρεχε με ερωτήσεις. Μα γιατί να μας βάλεις σε όλα αυτά, αναστέναξε. Το χαμόγελό της έσβησε. Όταν είσαι γέρος και πλούσιος, αγαπητή μου, γίνεσαι στόχος, οι συγγενείς βγαίνουν από το δάσος, με γλυκά χαμόγελα και βοηθητικά χέρια, αλλά το μόνο που θέλουν πραγματικά είναι ένα κομμάτι από την πίτα. Έπρεπε να ξέρω ποιον μπορούσα να εμπιστευτώ. Δεν μπορούσα να πιστέψω αυτά που άκουγα, όλο αυτό το διάστημα, το χάος, το άγχος, όλα ήταν μια δοκιμασία. Αλλά τι γίνεται με εμάς, τι γίνεται με μένα, ρώτησα, με ένα μείγμα θυμού και ανακούφισης να με διαπερνά. Η κυρία Έλενορ άπλωσε το χέρι της, καλύπτοντας απαλά το δικό μου. Εσείς, αγαπητοί μου, ήσασταν πάντα ευγενικοί και υπομονετικοί. Μια αγία, πραγματικά. Λυπάμαι για το τέχνασμα, αλλά ήταν απαραίτητο. Απομάκρυνα το χέρι μου, τα συναισθήματά μου ήταν σαν ανεμοστρόβιλος. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, το ξέρει αυτό ο Μάρκ, κούνησε το κεφάλι της. Όχι, όχι ακόμα. Και θα προτιμούσα να παραμείνει έτσι για λίγο ακόμα. Δεν έχω τελειώσει με την παρατήρηση, σηκώθηκα όρθια, έχοντας πάρει την απόφασή μου. Αυτό τελειώνει τώρα, κυρία Έλενορ. Η προσποίηση, τα παιχνίδια, όλα αυτά. Δεν είναι δίκαιο για κανέναν. Με κοίταξε, με μια λάμψη στα μάτια της. Αρκετά δίκαιο, αγαπητή μου. Αλλά ας το κρατήσουμε μεταξύ μας προς το παρόν, εντάξει, υπόσχομαι, όχι άλλα παιχνίδια. Καθώς επέστρεφα στο κρεβάτι, τα λόγια της αντιχούσαν στο μυαλό μου. Η αποκάλυψη ήταν μια ανακούφιση και ταυτόχρονα ένα νέο βάρος, είχα απαλλαγεί από τη συνεχή φροντίδα, αλλά τώρα ήμουν ο φύλακας ενός σημαντικού μυστικού, που θα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα. Η ζωή είχε εγκατασταθεί σε μια αμήχανη ρουτίνα. Επέστρεψα στην πλήρη απασχόληση, ενώ η κυρία Έλενορ, πολύ συνειδητοποιημένη και ικανή, μαγείρευε τα πιο καταπληκτικά πιάτα για εμάς, γελούσαμε και κουβεντιάζαμε, η σχέση μας ανθούσε σε κάτι γνήσιο και ζεστό, μέσα στο χάος. Αλλά αυτή η ζεστασιά επρόκειτο να δοκιμαστεί, το κουδούνι χτύπησε ένα απόγευμα, διαλύοντας την ειρηνική μας φούσκα. Η αδελφή του Μάρκ, η Λίντα, εισέβαλε με τους γονείς της. Με τα μάτια τους να περιφέρονται στο σπίτι σαν ορνέα, η κυρία Έλενορ καθόταν ήσυχα, μια εύθραυστη φιγούρα στην καρέκλα της, μια μάστορας, στο να παίζει το ρόλο της. «Εντάξει, ας μπούμε στο ψητό», ανακοίνωσε η Λίντα, με τη φωνή της να διαπερνά τις ευγένειες. «Είμαστε εδώ για να συζητήσουμε τα περιουσιακά στοιχεία, ήρθε η ώρα να χωρίσουμε τα πράγματα σωστά», κατσούφιασα, βλέποντάς τους να κάνουν κύκλους σαν καρχαρίες. «Να χωρίσουμε τι, η Έλενορ είναι εδώ και δεν πρόκειται να πάει πουθενά». Ο Μάρκ, που ήταν σιωπηλός, μπήκε στο παιχνίδι.
Λούσι, μην ανακατεύεσαι. Αυτό είναι οικογενειακό θέμα. Οικογενειακά, και τι είμαι εγώ τότε, τραβήχτηκα, η υπομονή μου λιγόστευε. Η μητέρα του χλέβασε. Είσαι απλά η σύζυγος, αγαπητή μου, για το σκοπό αυτό, σηκώθηκα όρθια, με το θυμό μου να φουντώνει. Μοιάζομαι για την Ελενόρ περισσότερο από οποιονδήποτε από εσάς. Και τολμάς να μιλάς για το μοίρασμα της περιουσίας της μπροστά της, η Λίντα έσκυψε προς τα μέσα, με τα λόγια της δηλητηριώδη. Κούσε με, γλυκιά μου, είσαι πολύ έξω από τα νερά σου. Η κυρία Ελενόρ καθόταν σιωπηλή, με τα μάτια της να πετάγονται ανάμεσά μας, ένα ελαφρύ νεύμα προς το μέρος μου ήταν το μόνο σημάδι του κοινού μας μυστικού. Ο πατέρας του Μάρκ μίλησε. Απλώς παίρνουμε αυτό που μας ανήκει δικαιωματικά. Η Έλανορ θα ήθελε η οικογένειά της να είναι ευκατάστατη, αυτά είναι ανοησίες και το ξέρεις. Ανταπάντησα. Το μόνο που σε νοιάζει είναι τα χρήματα. Ούτε μια φορά δεν ρώτησες αν είναι ευτυχισμένη η υγιής. Το δωμάτιο ξέσπασε σε φωνές, ο ένας προσπαθούσε να φωνάξει πάνω από τον άλλον, τότε ήταν που ο Μάρκ στράφηκε προς το μέρος μου, με το πρόσωπο του σκληρό και ψυχρό. Λούσι, δεν είσαι τίποτα άλλο παρά ένα outsider σε αυτό. Και ξέρεις κάτι, εγώ τελείωσα. Τελείωσα μαζί σου, τελείωσα με όλα αυτά. Έχω κάποιον άλλο τώρα, κάποιον που με καταλαβαίνει. Οι λέξεις χτύπησαν σαν φορτηγό, τον κοίταξα, τον άνθρωπο που νόμιζα ότι γνώριζα, τώρα έναν ξένο. Ώστε αυτό ήταν, μετά από όλα αυτά, απλά φεύγεις, ούτε καν κουνήθηκε. Ναι. Σωστά. Εγώ φεύγω. Και μόλις όλα αυτά τακτοποιηθούν, θα κάθομαι όμορφα με το μερίδιό μου. Η απληστία ήταν αισθητή, ο αέρας ήταν γεμάτος από αυτήν. Η κυρία Ελενόρ σηκώθηκε τελικά, η φωνή της δυνατή και καθαρή, διαπέρασε τον θόρυβο. Αρκετά. Βροντοφώναξε. Καθόμουν εδώ και σας άκουγα όλους να τσακώνεστε για μένα, λες και είμαι γουρούνι με βραβείο στο πανηγύρι. Αλλά δεν είμαι άνθρωπος και αηδιάζω αυτά που άκουσα. Η αίθουσα σιώπησε, όλοι έπαθαν σοκ. Και η Λίντα παραλίγο να λιποθυμήσει. Το βλέμμα της κυρίας Έλανορ ήταν ατσάλινο. Προσποιήθηκα ότι είμαι πιο άρρωστη από όμικρον με τόνο «τι είμαι», για να δω πώς θα αντιδράσετε όλοι σας, και τι αποκάλυψη ήταν. Το δωμάτιο ξέσπασε σε χάος, όλοι μιλούσαν ταυτόχρονα, προσποιήθηκες, τι στο διάολο σημαίνει αυτό, η φωνή της Λίντα ήταν απότομη, κατηγορηματική. Και εσύ ανυπομονείς να πάρεις το μερίδιό σου. Τόσο πολύ τυφλωμένη από την απληστία που δεν μπορείς να δεις τι είναι ακριβώς μπροστά σου, είπε η γιαγιά. Γύρισε προς το μέρος μου, με το βλέμμα της να μαλακώνει, Λούσι, ήσουν ένα φως σε αυτή τη σκοτεινή εποχή. Και γι' αυτό σου είμαι ευγνώμων. Καθώς η οικογένεια έφυγε, με την ουρά στα σκέλια, ο Μάρκ μου έριξε ένα βλέμμα γεμάτο δηλητήριο. Αυτό δεν τελείωσε, σφύριξε. Αλλά είχε τελειώσει, τουλάχιστον για μένα. Η κυρία Ελενόρ είχε οργανώσει το οικογενειακό δείπνο, με ακρίβεια, προσκαλώντας κάθε συγγενή. Το σπίτι βούιζε από την τεταμένη ενέργεια καθώς μαζεύονταν, ψίθυροι και πλάγιες ματιές, γέμιζαν το δωμάτιο, στεκόμουν δίπλα στην κυρία Ελενόρ, νιώθοντας περισσότερο σύμμαχος από ποτέ. Καθώς καθόμασταν όλοι στο δείπνο, το τίναγμα των μαχαιροπύρουνων και οι αναγκαστικές ευγένειες δεν μπορούσαν να καλύψουν το υπόγειο ρεύμα της απληστίας που τους είχε φέρει όλους εδώ. Η κυρία Ελενόρ τους άφησε να κουβεντιάζουν για λίγο, δαγκώνοντας την ώρα της. Στη συνέχεια, καθώς σερβιρίστηκε το κυρίως πιάτο, καθάρισε το λαιμό της, επιβάλλοντας την προσοχή του δωματίου. «Σας κάλεσα όλους εδώ, για έναν λόγο», άρχισε. Με τη φωνή της δυνατή και ανυποχώρητη. «Τα έχω δει όλα. Τον τρόπο που κυκλώνατε σαν όρνια, περιμένοντας την ησυχία σας. Λοιπόν, δεν έχω πεθάνει ακόμα και δεν θα γίνω το ταχυδρομικό σας εισιτήριο». Η αδελφή του Μάρκ, η Λίντα, προσπάθησε να γελάσει. «Έλα τώρα, γιαγιά. Τι είναι αυτά που λες?» Το βλέμμα της κυρίας Έλανορ ήταν σαν ατσάλι. «Λέω ότι ξέρω για την απληστία, τη συνωμοσία. Και είμαι αηδιασμένη». Το πρόσωπο του Μάρκ πήρε μια βαθιά κόκκινη απόχρωση και τα μάτια του πετάχτηκαν ανάμεσα σε μένα και τη γιαγιά του. «Αυτό είναι δικό σου έργο, έτσι δεν είναι, Λούσι?»
της γέμισε στο κεφάλι με ανοησίες, στάθηκα στη θέση μου, με τη φωνή μου ήρεμη, αλλά σταθερή. «Όχι, Μάρκ. Φρόντιζα τη γιαγιά σου, ενώ εσύ και η οικογένειά σου μετρούσατε τα δολάρια στον τραπεζικό της λογαριασμό, οι κατηγορίες πετάχτηκαν, τα πνεύματα φούντωσαν». Ο πατέρας του Μάρκ χτύπησε τη γροθιά του στο τραπέζι. «Δεν μπορείς να τα αλλάξεις όλα. Είμαστε η οικογένειά σου». Η κυρία Ελενόρ δεν κουνήθηκε. «Μια οικογένεια που με βλέπει σαν μισθό, όχι, δεν το νομίζω. Αλλάζω τη διαθήκη μου και κανένας από εσάς δεν συμπεριλαμβάνεται». «Όχι μετά από όσα είδα», ο Μάρκ σηκώθηκε όρθιος, με την καρέκλα του να γδέρνει στο πάτωμα. «Θα το μετανιώσετε αυτό, και οι δυο σας. Θα το δείτε», αλλά η κυρία Ελενόρ ήταν αποφασισμένη. «Όχι, Μάρκ. Νομίζω ότι εσύ είσαι αυτός που θα το μετανιώσει. Θα μετανιώσεις για το πώς μου φέρθηκες, για το πώς άφησες την απληστία σου να σε τυφλώσει, καθώς ένας συγγενής έφυγε ορμητικά, μουρμουρίζοντας κατάρες και απειλές, ένιωσα ένα μείγμα φόβου και θριάμβου. Η αλήθεια βγήκε προς τα έξω, οι μάσκες είχαν πέσει. Η κυρία Έλανορ και εγώ ήμασταν μαζί σε αυτό, όμικρον με τόνο, τι κι αν συμβεί, η πόρτα έκλεισε και για τον τελευταίο, και το σπίτι έπεσε σε μια βαριά σιωπή. Το σπίτι ήταν ήσυχο, σε πλήρη αντίθεση με την πρόσφατη αναστάτωση. Η κυρία Έλανορ και εγώ καθόμασταν στο σαλόνι, με μια κανάτα τσάι ανάμεσά μας, και συζητούσαμε για το μέλλον. Το χάος της προηγούμενης εβδομάδας έμοιαζε με μακρινή ανάμνηση. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, διπήρχε μια αίσθηση ηρεμίας. «Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα?» ρώτησα, σπάζοντας τη σιωπή. Η κυρία Έλανορ χαμογέλασε, με τα μάτια της να αστράφτουν. «Τώρα, αγαπητοί μου, ξεκινάμε από την αρχή. Μια νέα διαθήκη, ένας νέος τρόπος ζωής. Και για σένα, μια νέα ζωή χωρίς το νεκρό βάρος της απληστίας». Γέλασα, ο ήχος ήταν ανάλαφρος και ελεύθερος. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι τελείωσε. Ότι πραγματικά θα ξαναγράψεις τη διαθήκη σου», εκείνη έγνεψε, με την έκφρασή της σοβαρή. «Ναι, και αυτή τη φορά θα γίνει με τους δικούς μου όρους. Όχι άλλη χειραγώγηση, όχι άλλη απληστία». Το κουδούνι της πόρτας χτύπησε, διαλύοντας τη στιγμή. Σηκώθηκα για να το απαντήσω, με την καρδιά μου και το λαιμό μου. Ήταν ένας ντελιβεράς, με έναν μεγάλο φάκελο στα χέρια του. «Η Λούσι Κόλινς?» ρώτησε και έγνεψα, παίρνοντας τον φάκελο. Ήταν τα χαρτιά του διαζυγίου, η τελευταία πράξη δειλίας του Μάρκ. Τα υπέγραψα, με ένα αίσθημα απελευθέρωσης να με κατακλείζει, καθώς τα έδινα πίσω στον άντρα. Όταν επέστρεψα, η κυρία Έλανορ με παρακολουθούσε, με ένα γνώριμο βλέμμα στο πρόσωπό της. «Όλα έτοιμα?» με ρώτησε. «Όλα έτοιμα». Επιβεβαίωσα, με ένα χαμόγελο να απλώνεται στο πρόσωπό μου. «Είναι επίσημο. Είμαι ελεύθερος», περάσαμε τη μέρα σχεδιάζοντας, μιλώντας για τις ανακαινήσεις του σπιτιού, τα ταξίδια που θα μπορούσαμε να κάνουμε και τη χαρά της ζωής χωρίς φόβο και υποχρεώσεις. Καθώς ο ήλιος έδιε, ρίχνοντας μια ζεστή λάμψη στο δωμάτιο, η κυρία Έλανορ στράφηκε προς το μέρος μου. «Λούσι, θέλω να ξέρεις ότι αφήνω το σπίτι σε σένα. Και ένα μεγάλο μέρος της περιουσίας μου. Το κέρδισες, περισσότερο από οποιονδήποτε άλλον», έμεινα άφωνη, με δάκρυα στα μάτια. «Κυρία Ελενόρ, εγώ δεν ξέρω τι να πω, πείτε ότι θα ζήσετε τη ζωή σας στο έπακρο», μου απάντησε, με τη φωνή της σταθερή. «Χωρίς να κοιτάτε πίσω, χωρίς να μετανιώνετε», γνέφω, μια αίσθηση αποφασιστικότητας με γεμίζει. «Το υπόσχομαι. Και θα σε φροντίζω κι εγώ. Θα φροντίζουμε ο ένας τον άλλον». Οι επόμενες μέρες ήταν γεμάτες δραστηριότητες. Δικηγόροι, οικονομικοί σύμβουλοι και εργολάβοι έρχονταν και έφευγαν, παίζοντας ο καθένας ένα ρόλο στο νέο μας ξεκίνημα. Και μέσα σε όλα αυτά, η κυρία Έλανορ και εγώ μείναμε σταθεροί, μια ομάδα ενάντια στον κόσμο. «Στην υγεία του νέου ξεκινήματος», είπα, σηκώνοντας το φλιτζάνι του τσαγιού μου. «Στα νέα ξεκινήματα», επανέλαβε η κυρία Έλανορ, με τα μάτια της λαμπερά από ελπίδα. Το μέλλον ήταν άγνωστο, αλλά ήταν δικό μου να το διαμορφώσω, και ήμουν έτοιμη για όμικρον με τόνο, τι κι αν ακολουθούσε. Με μια αίσθηση σκοπού και μια καρδιά γεμάτη ευγνωμοσύνη, μπήκα στη νέα μέρα, έτοιμη να αγκαλιάσω όμικρον με τόνο, τι με περίμενε.